Σας καλωσορίζουμε στο χώρο μας εδώ στα ζωντανά δωμάτια απόδραση Enigma The Game. Να πούμε δύο λόγια για το τι είναι τα δωμάτια απόδρασης. Πρόκειται για μια νέα τάση στον τομέα της διασκέδασης, η οποία αποκτά όλο ένα και περισσότερους φανατικούς θαυμαστές. Είναι μια ιδέα η οποία αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο, επειδή δομούνται παρέες και καλούνται να συνεργαστούν και να διασκεδάσουν ταυτόχρονα, αλλά και να σκαλίσουν το μυαλό τους, προκειμένου να φτάσουν στην επίτευξη του στόχου που είναι η απόδραση. Εμείς έχουμε ανοίξει εδώ και περίπου ένα χρόνο και 3 μήνες και στο χώρο μας φιλοξενούνται 2 θεματικά δωμάτια προς το παρόν. Πρόκειται για το Sherlock Holmes, όπου οι παίχτες νοερά ταξιδεύουν στο παλιό Λονδίνο, στο κρυφό δωμάτιο του πιο διάσημου και πιο αποτελεσματικού detective στον κόσμο και καλούνται να μπουν στο ρόλο του βοηθού του Sherlock Holmes, του Dr. Watson, προκειμένου να αποκωδικοποιήσουν τα στοιχεία και να συλλάβουν τον θανάσιμο εχθρό του, τον Moriarty. Το άλλο δωμάτιο πρόκειται για ένα ατμοσφαιρικό καμαρίνι του Great Misto, ενός από τους πιο τρανούς ταχυδακτυλουργούς που υπήρξαν ποτέ, το αντίπαλο Βέος Houdini, ο οποίος λέγεται ότι εξαφανίστηκε μυστηριωδώς στο τελευταίο κόλπο της καριέρας του και οι παίκτες καλούνται να μπουν στο καμαρίνι του, να μην επιτρέψουν στο κόλπα του μάγου να παίξουν με το μυαλό τους και έτσι να αποδράσουν υποκλέοντας, ας πούμε, αυτό το κόλπο. Υπάρχει και συνέχεια ή θα είναι μόνο αυτά τα 2 Σίγουρα η ανταπόκριση του κόσμου, βλέποντας πόσο πολύ τους αρέσει και βλέποντας τα θετικά σχόλια, μας δίνει όθηση να συνεχίσουμε, να εξυγχρονιζόμαστε και να γίνομαστε κι εμείς καλύτεροι. Και σύντομα θα ανοίξουμε το δωμάτιο εδώ που βλέπετε πίσω, την ληστεία, όπου οι παίκτες θα καλούνται να μπουν σε μια ιδιωτική γκαλερία ενός πλούσιου φιλάνθρωπου την ώρα που λείπουν οι φύλακες από την επαυλή του και να κλέψουν ένα υπερπολίτημο αντικείμενο προκειμένου να αποδράσουν από το χώρο. Και γενικά έχουμε κάποιες ιδέες για κάποια πριβέ τουρνουά τώρα με τις καρναβαλικές ομάδες και τις ομάδες κυνηγιού. Οργανώνουμε πάρτι γενεθλίων, τα οποία ολοένα και περισσότερο γίνονται μόδα πλέον στο χώρο μας, καθώς τα παιδιά αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά αυτή η ιδέα. Πρόκειται για ένα παιχνίδι ζωντανό, το οποίο δεν έχει όριο ηλικίας, πρέπει να το πούμε αυτό, να το τονίσουμε. Και βλέπουμε ότι εβδομάδα με τη βδομάδα που περνάει, ο κόσμος το αγκαλιάζει περισσότερο, διαφημίζεται από στόμα σε στόμα η επιχείρησή μας και η ιδέα μας και αυτό μας κάνει πιο δημιουργικούς, μας δίνει όθηση για ακόμα καλύτερα πράγματα που έρχονται στο μέλλον.